ψυχική και νοητική αιτία των συμπτωμάτων μας. Θα ξεκινήσουμε από το κεφάλι και θα φτάσουμε στα δάχτυλα των ποδιών μας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τους πονοκέφαλους. Οι πονοκέφαλοι λοιπόν, η ψυχική και η νοητική αιτία που τους προκαλεί, είναι τα ανέκφραστα συναισθήματα. Είναι αυτό που βιώνουμε, είναι αυτό που αισθανόμαστε και δεν το εκφράζουμε. Αν λοιπόν την επόμενη φορά που θα πάει να ξεκινήσει ένας πονοκέφαλος, μπορέσετε να μπείτε στην αιτία, σε αυτό δηλαδή το ανέκφραστο που έχετε μέσα σας. Το δείτε και το εκφράσετε με όποιον τρόπο, υπάρχουν πολλοί τρόποι. Μπορείτε να το εκφράσετε κατευθείαν στο άτομο το οποίο αφορά, μπορείτε να το γράψετε κιόλας. Και δείτε διαφορά στον πονοκέφαλό σας, είναι σαν να έχετε κάνει τουλάχιστον τη μισή δουλειά.